ταξιδεύουμε στο Μέτς, το οποίο έχει ιστορία περίπου 3.000 χρόνων. Ξεκίνησε ως κέλτικος οικισμός, στη συνέχεια υπήρξε σημαντική γαλλορωμαϊκή πόλη, ενώ πλέον είναι η πρωτεύουσα της επαρχίας της Λορένης. Προφανώς και όλοι έχετε ακούσει για την Ιωάννα της Λορένης ή Ζαντάρ, αλλά πολύ πιθανό να μην ξέρετε κατά πού πέφτει η Λορένη. Λοιπόν, βρίσκεται στη βορειοανατολική Γαλλία και συνορεύει με το Λουξεμβούργο, το Βέλγιο και τη Γερμανία. Μικρή παρένθεση για την Ιωάννα. Πολύ επιγραμματικά, άκουγε φωνές και έβλεπε οράματα από τα 13. Εκεί στα 16-17 ηγήθηκε των γαλλικών στρατευμάτων στην πολιορκία της Ορλεάνης και στα 19 την εκτέλεσαν. Με ποιο τρόπο σας ακούω να ρωτάτε? Δυστυχώς έζησε το 15ο αιώνα, παιδιά. Τότε ήταν της μόδας το δέσιμο στον μπάσαλο και Come on baby light my fire. Ρε καλώς τα παιδιά. Σήμερα είμαστε στο Μέτς και όχι της Αθήνας. Ξεκινάμε την περιήγηση από την Place d'Armes, όπου πίσω μου βρίσκεται το γραφείο τουρισμού του Μεθ, όπως το λένε εδώ ή κάπως έτσι τέλος πάντων. Και πίσω στην πλατεία είναι και ο καθεδρικός ναός του Αγίου Στεφάνου, Saint-Étienne, τον οποίο θα επισκεφτούμε γι' αυτόν. Και γενικά θα κάνουμε ένα μικρό τουρνέ στο κέντρο της πόλης και στη συνέχεια θα πάμε στο Centre Pompidou, το μουσείο, να το δούμε γι' αυτό. Είμαστε στον καθεδρικό του Μέτς, είναι ο καθεδρικός του Αγίου Στεφάνου ή Αγίος Saint-Étienne. Η κατασκευή του τελείωσε μεταξύ 1486 και 1520. Είναι τεράστιος και πανύψηλος και έχει πάρα πολύ ωραία βιτρό, αλλά είναι αρκετά ψηλά. Δεν ξέρω αν θα φάνουν στο βίντεο. Πάμε να τα δούμε. Δεν ξέρω αν τους ακούτε, αλλά εδώ μπροστά ψέλνουνε και η ακουστική είναι τόσο καλή που από πίσω ακούγεται λες και ψέλνουνε όντως κανονικά στα μικρόφωνα. Πάμε πίσω να δούμε άμα ακούγεται. Ωραία. Τώρα που ήρθα πίσω σταμάτησα να ψέλνουν. Πάντως πριν ακουγότανε από εδώ πέρα. Και είναι εκεί πίσω. Πάρα πολύ καλή ακουστική έχει ο ναός. Και που λέτε, την ώρα που σας έλεγα για την κάρτα της πόλης, ήταν από πίσω κάτι παιδιά και με ακούσανε και μόλις έκλεισα το βίντεο ήρθαν και μου λένε φίλε, λέει, ανεβαίνει κάπου αυτό το βίντεο. Γνωριστήκαμε τέλος πάντων με τα παιδιά και ό,τι θαύμα η κοπέλα είχε καταγωγή από το Κιλκής και βρήκαμε και κοινό γνωστό. Τον είχα πελάτη στο μπαρ, στο Space Monkeys και βρήκα μια ξαδέρφη του στο Μέτς. Απίστευτο. Παντού κιλκισιώντες. Λοιπόν, πίσω μου, σε σχήμα U, είναι η κλειστή αγορά του Μετς, η οποία ξεκίνησε να χτίζεται στα τέλη του 18ου αιώνα ως κατοικία του Επισκόπου, ως παλάτι του Επισκόπου. Με την Γαλλική Επανάσταση διακόπηκαν οι εργασίες και τελικά το 1831 ο Δήμος του Μετς αποφάσισε να το μετατρέψει
από παλάτι που προοριζόταν σε δημοτική αγορά. Σήμερα στεγάζει διάφορα μαγαζιά με τοπικά delicatessen και κρασιά και πάμε να δούμε. Αυτό εδώ είναι το θέατρο του Μετς, το οποίο ξεκίνησε να κατασκευάζεται το 1738, αλλά λόγω διάφορων καθυστερήσεων και πολέμων η πρώτη παράσταση παίχτηκε μετά από 14 χρόνια. Είναι το παλαιότερο θέατρο της Γαλλίας, το οποίο λειτουργεί ακόμα. Εντυπωσιακό αν μη τι άλλο. Οι τιμές τους είναι αρκετά λογικές. Δηλαδή ο καφές είναι γύρω στα 2 ευρώ, η σοκολάτα γύρω στα 3, η μπύρα 3 με 4 ευρώ, οπότε είναι αρκετά καλά και έχουν και διάφορα κρασιά. Δεν ξέρω αν το ξέρετε, αλλά τα παιδάκια εδώ στις χώρες τις γαλλόφωνες στέλνουν το γράμμα τους για τα Χριστούγεννα στον Άι Νικόλα και όχι στον Άι Βασίλη. Και γι' αυτό η 6η Δεκεμβρίου είναι πάρα πολύ σημαντική μέρα για αυτούς. Είναι η μέρα του παιδιού, όπου ο Άι Νικόλας τους φέρνει τα δώρα. Ό,τι κάνουμε εμείς την πρωτοχρονιά. Τους βλέπω να ψαρεύουν στο ποταμό Μοζέλ και είμαι σε φάση, ρε φίλε, πάνε καλύτερα στο Θερμαϊκό. Πάμε τώρα να δούμε τους κήπους L'Esplanade, Jardin L'Esplanade. Όχι, δεν πάμε. Αλήθεια, βαριέμαι. Θα καθόμουν να το βγάλω και time-lapse, αλλά δεν. Βλέπετε πως πάει. Anyway, είναι το City Skyliner. Μπορείτε να ανέβετε πάνω, να δείτε πανοραμικά την πόλη και να σας στριφογυρίσει κιόλας, να δείτε όλες τις περιοχές. Δεν νομίζω ότι θα ανέβω. Κάνει πάρα πολύ ώρα και δεν έχω πάρα πολύ χρόνο. Να που μου φάνηκαν και κάπου χρήσιμα τα γαλλικά που έμαθα στο Duolingo. Anseval, Blanc et Noir. Λογικά είναι PAOK τα παιδιά. Και είναι Discothèque. Λογικά θα βγουν από μέσα ο Μπίλιας, ο Κορτέζης και ο Χάλιας, ξέρω εγώ. Αυτό εδώ είναι το δικαστικό μέγαρο του Μετς. Χτίστηκε μεταξύ 1776 και 1790 και η αρχική του χρήση προοριζόταν να είναι το παλάτι του στρατιωτικού κυβερνήτη της περιοχής, όμως η Γαλλική Επανάσταση τα άλλαξε όλα και έγινε το δικαστήριο και μόλις μου χάλασε στο πλάνο. Αφήνουμε πίσω μας την βασιλική του Saint-Pierre-Ononnet, όπου πλέον χρησιμεύει ως πολιτιστικό κέντρο, γίνονται διάφορες εκδηλώσεις, συναυλίες, κουλουπού, και πάμε να δούμε τον ναό των Ναϊτών Υποτών, Templar Knights, και ίσως πετύχουμε και τον Desmond.
Μπροστά μας είναι το παλάτι του στρατιωτικού διοικητή, Palais de Gouvernement Militaire. Αυτό είναι το Arsenal. Τα ξανά πάμε, μόνο West Ham. Anyway, το Arsenal κατασκευάστηκε το 1863 επί Ναπολεόντα του Τρίτου και χρησιμεύε ως στρατιωτικό κτίριο. Fast forward, 1980, ο Καταλανός αρχιτέκτονας Ρικάρντο Μποφίλ κάνει ένα γενικό ρεκτιφιέ και κάνει αλλαγή χρήσης στο κτίριο. Οπότε πλέον λειτουργεί ως εκθεσιακός και συναυλιακός χώρος και γίνονται περί τα 200 event από Σεπτέμβρη μέχρι Ιούνι κάθε χρόνο. Επιπλέον είναι και το σπίτι της κρατικής ορχήστρας της Λορένης. Αυτά, δεν ξέχασα κάτι. Παπάγυρος και μπαμπ μπαρ, μάλιστα. 8 ευρουλάκια το πιτόγυρο. Το λιγουρεύεστε? Τώρα, ο τέρμα δεξιά, όπως τον βλέπετε εκεί πέρα, ο τύπος, είναι ένας Τούρκος Σουλτάνος, ενώ ο τέρμα αριστερά είναι ένας αρχαίος Έλληνας. Βέβαια, τον αρχαίο Έλληνα μπορώ να πω ότι δεν τον έχουν πετύχει καθόλου. Την καλύτερη δουλειά την κάνει εντωμεταξύ ο τελευταίος, ο οποίος δεν κάνει καθόλου κουτί, απλά κάθεται και του κοιτάει. Ή μάλλον την καλύτερη δουλειά την κάνει ο άλλος που έχει την ηλεκτροκίνητη τη βάρκα. Είμαστε σε μια πάρα πολύ ωραία τοποθεσία δίπλα στο ποτάμι και που σας έχω φέρει ειδού, το γήπεδο της Μέτς. Η Μέτς ιδρύθηκε το 1932, δεν έχει πάρει ποτέ το γαλλικό πρωτάθλημα, έχει έρθει μία φορά το 1998 δεύτερη και έχει κατακτήσει 2 φορές το Coupe de France, το κύπελλο Γαλλίας, το 1984 και το 1988. Το γήπεδο ονομάζεται Saint-Symphorien και έχει χωρητικότητα περίπου 30.000 κόσμο. Not bad. Αλλά ο Symphorien δυστυχώς έπεσαν πέρυσι και πλέον παίρνουν στη δεύτερη κατηγορία της Γαλλίας, στη Ligue 2, και έχουν προπονητή έναν παλιό γνώριμο των ελληνικών γηπέδων και κυρίως των φίλων του ΠΑΟΚ, τον τεράστιο Λάσλο Μπόλωνη. Ας ελπίσουμε να κάνει το θαύμα του και να ανέβει η Μέτς πάλι στη Ligue 1. Δεν ξέρω αν σας το έχω πει, έχω ένα φετίχ να παίρνω ποδοσφαιρικά κασκόλ από όπου πάω. Πάμε.
Τσίμπιζα και το κασκολάκι, το οποίο γράφει «Ici c'est Metz». Το Μαρόκο έχει κερδίσει την Πορτογαλία, έχει προκριθεί στα ημιτελικά του Μουντιάλ και το Μέτς ζει στιγμές Ελλάδα Euro 2004, χαμός. Έχουν βγει όλοι στους δρόμους με τα αμάξια, σημαίες. Λογικά έβαλε γκολ η Γαλλία, γίνεται χαμός. Αλλά εδώ είναι πιο πίσω. Κάτσε να το δούμε. Αυτή είναι πολύ πίσω ρε, εσύ οι άλλοι έχει ένα λεπτό πανηγυρίζουνε. Ωρε γκολάρα! Τσουαμένι. Θα με συγχωρέσετε που δεν πήρα κάτι παραδοσιακό, αλλά πεινάω πολύ και ήθελα κάτι σε κρέας και το μόνο που είχανε ήταν μπέργκερ. Τα άλλα είναι κάτι πατάτες που κάνουν πατάτες, ξέρω, φούρνου, είναι με σως Λορένης. Και πόσο να δοκιμάσω αύριο στο Νανσί. Εδώ cheeseburgerάκι 9 ευρώ. Οι πατάτες μην νομίζετε ότι είχαν διαφορά στην τιμή. 8-9 ευρώ κάνουν και ήταν και πολύ λίγες. Δεν θα χόρταινα. Οπότε cheeseburger με τσέντα. Εδώ έχει μαρούλι, έχει ντομάτα και σως. Όπως το φαντάστηκα, πολύ μικρό για να χορτάσει. Σκέψου την ίδια αυτά που είχαμε τις πατάτες του. Αλλά θα τις δοκιμάσω αύριο έτσι για το γαμότο. Τέλος, πάμε και στο Μουσείο Σύγχρονης Τέχνης της πόλης, το Centre Pompidou, όπου έπεσα πάνω σε βραδιά cosplay. Περισσότερα εκθέματα αφορούσαν έναν δυστοπικό κόσμο και μου δημιούργησαν έναν τεράστιο προβληματισμό. Έτσι θα είναι άραγε το άμεσο μέλλον ή μήπως ζούμε ήδη σε αυτή τη δυστοπία? Τελικά, μετά από 2 μήνες ξαναεπισκέφθηκα το Μέτς. Η πόλη είναι πανέμορφη ακόμα και αν δεν είναι στολισμένη για τα Χριστούγεννα. Γενικότερα οι περιοχές της Λορένης και της Αλσατίας είναι παραμυθένιες, ειδικά την περίοδο των γιορτών. Μέτς, Νανσί, Στρασβούργο και Κόλμαρ είναι οι πόλεις της βορειοανατολικής Γαλλίας που πρέπει να επισκεφθείτε. Κάπου έχω υλικό από Νανσί και από Στρασβούργο. Ίσως κάποτε να αξιωθώ να τα μοντάρω.